Αν σε ρωτήσουν ποιος ήταν ο Ορφέας, οι περισσότεροι θα πούν ο ποιητής, ο μουσικός με τη λύρα, αυτός που κατέβηκε στον Άδη για την αγαπημένη του. Κανείς δεν λέει το πιο σημαντικό, ότι για αιώνες κάποιοι τον έβλεπαν όχι απλώς ως τραγικό εραστή, αλλά ως πατέρα των μυστηρίων. Ότι για κάποιους ο Ορφέας δεν ήταν απλώς ένας μυθικός καλλιτέχνης. Ήταν ο πρώτος μύστης που τόλμησε να πει στον άνθρωπο κάτι απαγορευμένο. Δεν τελειώνει τίποτα με το θάνατο και εσύ δεν είσαι αυτό που νομίζεις ότι είσαι. Αν κλείσεις τα μάτια και προφέρεις αργά το όνομά του, Ορφέας, νιώθεις ότι δεν μιλάς για ένα άτομο, αλλά για μια σχισμή. Μια ρογμή ανάμεσα σε δύο κόσμους. Τον κόσμο όπου όλα τελειώνουν με έναν τάφο και τον κόσμο όπου η ψυχή απλώς βγάζει καινούριο δέρμα. Αυτό το επεισόδιο δεν είναι απλώς ένας μύθος της αρχαιότητας. Είναι μια βουτιά σε εκείνο το σκοτεινό στρώμα της ελληνικής παράδοσης, όπου οι θεοί δεν είναι απλά πρόσωπα, αλλά δυνάμεις. Ο άνθρωπος δεν είναι απλά σώμα, αλλά δέσμιος και ταυτόχρονα υποψήφιος για απελευθέρωση. Και το τραγούδι δεν είναι διασκέδαση, αλλά μαγικό εργαλείο που ανοίγει πόρτες. Σήμερα θα δούμε τον Ορφέα όχι σαν ρομαντικό ήρωα, αλλά σαν ιδρυτή μιας παράδοσης μοίησης, αυτής που αργότερα θα γεννήσει τα Ελευσίνια μυστήρια, τα Ορφικά, τους Πυθαγόριους, ίσως και κάτι από τη σκιά των θρησκειών που γνωρίζουμε σήμερα. Ο Ορφέας είναι γιος της Καλλιόπης, της μούσας της επικής ποίησης και, ανάλογα με την εκδοχή, του Ίαγρου ή του ίδιου του Απόλλωνα. Αυτό δεν είναι απλή γενεαλογία. Οι αρχαίοι σου λένε με αυτό έναν κώδικα. Η φωνή του ανήκει στις μούσες, η λύρα του στον Απόλλωνα, η τρέλα του στο Διόνυσο. Η Ευρυδίκη πεθαίνει από δάγκωμα φιδιού. Τόσο απλό, τόσο ομό. Στην Αθήνα του σήμερα θα έλεγες ατύχημα. Στον μύθο όμως τίποτα δεν είναι τυχαίο. Το φίδι είναι πάντα κάτι παραπάνω. Οριακή γραμμή, μετάβαση, γνώση, δηλητήριο και φάρμακο μαζί. Ο Ορφέας δεν το δέχεται. Δεν κάθεται απλώς να κλάψει δίπλα σε έναν τάφο. Κάνει κάτι αδιανόητο. Κατεβαίνει στον Άδη. Αυτό από μόνο του, αν το σκεφτείς ψύχραιμα, είναι η πρώτη πράξη επανάστασης. Ένας θνητός που αρνείται να δεχτεί ότι ο θάνατος είναι τελεσίδικος και δεν κατεβαίνει με όπλα, δεν κατεβαίνει με στρατούς, αλλά κατεβαίνει με μουσική. Η λύρα του γίνεται άδεια για την είσοδο. Στο πέρασμά του λένε δαίμονες, σκιές, ερηνίες, το ίδιο το σκότος του χάους σταματά. Ο Κέρβερος ησυχάζει. Ο θάνατος για λίγο ακούει. Μπροστά στον Άδη και την Περσεφόνη ο Ορφέας δεν κάνει διάλεξη. Δεν εκφωνεί επιχείρημα. Παίζει. Τραγουδά. Και αυτό που τραγουδά δεν είναι απλά αγάπη. Είναι ο πόνος του ανθρώπου μπροστά στην απώλεια. Η κραυγή του να μην τελειώνει έτσι. Η ψυχή που αρνείται να δεχτεί ότι όλο αυτό ήταν μια τυχαία αναλαμπή ανάμεσα σε δύο τίποτα. Συγκινούνται. Και εδώ είναι το παράδοξο. Οι θεοί του κάτω κόσμου, οι πιο σκληροί, λυγίζουν μπροστά σε κάτι που δεν είναι ούτε μαγικό φίλτρο, ούτε κώδικας, αλλά καθαρός, γυμνός πόνος, ντυμένος με τέχνη. Το επιτρέπουν να πάρει την Ευρυδίκη με έναν όρο. Να μην γυρίσει να την κοιτάξει πριν βγουν στο φως. Ξέρεις τη συνέχεια. Ξέρεις την ανυπομονησία, την αμφιβολία, τη στιγμή που το «κι αν με κοροϊδεύουν» γίνεται πιο δυνατό από την πίστη. Ο Ορφέας γυρίζει. Η Ευρυδίκη χάνεται για πάντα. Και εδώ οι περισσότεροι σταματούν. Τι ωραία τραγωδία, τι ρομαντικός μύθος, τι μάθημα για εμπιστοσύνη. Κι όμως στα μυστήρια δεν ενδιαφέρει τόσο αν τα κατάφερε ή όχι. Αυτό που μένει είναι ότι κατέβηκε. Ότι για λίγο ένας άνθρωπος περπάτησε σε έναν χώρο πέρα από τη ζωή και γύρισε πίσω με κάτι. Όχι με την Ευρυδίκη, αλλά με κάτι άλλο. Με γνώση. Και κάπου εδώ ξεκινά ο ορφισμός. Φαντάσου ότι ζεις στην αρχαία Ελλάδα. Δεν έχεις επιστήμη όπως εμείς, δεν έχεις ψυχολογία, δεν έχεις νευροεπιστήμη. Έχεις όμως κάτι που εμείς έχουμε σχεδόν χάσει. Την αίσθηση ότι κάθε μύθος κρύβει οδηγίες.
Ο ορφισμός δεν ήταν θρησκεία με την έννοια γραφείων, γραμματέων και φοροαπαλλαγών. Ήταν μια μυστική παράδοση και μια σειρά από ύμνους, τελετουργίες, συμβολικές αφηγήσεις και κυρίως μια πρόταση για το τι είναι η ψυχή. Οι ορφικοί πίστευαν ότι μέσα μας κουβαλάμε κάτι θεϊκό, αλλά αυτό το θεϊκό είναι φυλακισμένο. Γι' αυτό και η περίφημη φράση «σώμα, σήμα, το σώμα είναι ο τάφος». Για τον ορφικό δεν είσαι σώμα που έχει ψυχή, είσαι ψυχή που έχει καταδικαστεί προσωρινά σε σώμα. Και αυτό δεν είναι απλά μια τιμωρία. Είναι, λένε, το αποτέλεσμα μιας αρχαίας ενοχής, ενός πρωταρχικού σπασίματος της τάξης, όπως στα ορφικά κείμενα όπου ο Διόνυσος Ζαγρεύς διαμελίζεται από τους Τιτάνες, οι οποίοι μετά καταστρέφονται από το Δία. Από τις τάχτεις τους γεννιέται ο άνθρωπος, μείγμα τιτανικού και διονυσιακού, βαρύς, σκοτεινός, αλλά με σπίθα θεϊκή. Ο ορφισμός έρχεται να πει: έτσι όπως δεν είσαι ολοκληρωμένος, είσαι ένα μπέρδεμα φωτός και λάσπης και η ζωή σου δεν είναι μια τελική πρόβα, είναι μια στάση σε έναν κύκλο γεννήσεων και θανάτων. Αν το καλοσκεφτείς, αυτό είναι επανάσταση για την εποχή του. Οι παραδοσιακές ελληνικές θρησκευτικές αντιλήψεις στέκονταν κάπου ανάμεσα. Σε έναν άδη σκιά όπου οι ψυχές απλά υπάρχουν και σε ηρωοποιήσεις όπως όσοι πάνε στα ηλίσια πεδία. Ο ορφισμός λέει κάτι πιο ριζικό. Η ψυχή ανακυκλώνεται, ξαναγεννιέται, ξαναπεθαίνει, ξαναπαγιδεύεται και αν δεν κάνεις κάτι θα το κάνει αυτό για πάντα. Και εκεί μπλέκεται ο Ορφέας, όχι ως απλός ήρωας αλλά ως ιδρυτικός μύστης. Αυτός που κατέβηκε, είδε, έμαθε και γύρισε για να στήσει ένα σύστημα λύτρωσης. Τι σύστημα? Τελετουργίες, ύμνοι, κάθαρση, μια σκληρή ηθική. Οι ορφικοί συχνά ακολουθούσαν ειδική διατροφή, απέφευγαν το κρέας, προσπαθούσαν να ζουν καθαρά, μακριά από βία και από αίμα. Γιατί κάθε πράξη, κάθε σταγόνα αίματος, κάθε κίνηση προς το βίο σε βαραίνει περισσότερο μέσα στον κύκλο των μετανσερκώσεων. Ο ορφικός μύστης δεν είναι καλός άνθρωπος επειδή θα τον τιμωρήσει ένας θεός, αλλά επειδή η ψυχή του θέλει να βγει από τη φυλακή. Και εκεί ο Ορφέας γίνεται όχι απλά ήρωας, αλλά πρότυπο. Ο άνθρωπος που τόλμησε να αρνηθεί τον κύκλο του θανάτου, να διαπραγματευτεί με το σκότος, να ψάξει να βρει αν υπάρχει δίωδος. Φαντάσου τώρα μία νύχτα χωρίς φώτα πόλης, μόνο αστέρια, ένα δάσος ή ένα ιερό. Μια μικρή ομάδα ανθρώπων, όχι πολλοί, γύρω από μια εστία φωτιάς. Δεν είσαι σε μια δημόσια γιορτή, δεν είσαι σε θυσία της πόλης. Είσαι σε κάτι πιο κλειστό. Σε κάτι που αν ρωτούσαν την άλλη μέρα στην αγορά θα απαντούσες με ένα «δεν μπορώ να μιλήσω γι' αυτό». Τα ορφικά μυστήρια δεν τα ξέρουμε πλήρως και αυτό είναι μέρος της γοητείας τους. Ξέρουμε όμως ότι υπήρχαν ορφικοί ύμνοι, ειδικά κείμενα που απαγγέλλονταν ή ψάλλονταν. Σύμβολα όπως οι περίφημες χρυσές πινακίδες που βρέθηκαν σε τάφους μοιημένων. Οδηγίες στο νεκρό για το τι να πει και τι να αποφύγει στον άδη. Σε κάποιες από αυτές τις πινακίδες η ψυχή δηλώνει: «Είμαι παιδί της γης και του ένας του ουρανού, αλλά το γένος μου είναι ουράνιο». Αυτό δεν είναι ποιητική ευγένεια, είναι μία δήλωση ταυτότητας. Δεν ανήκω εδώ, είμαι κάτι άλλο, εγκλωβισμένο προσωρινά. Στα ορφικά μυστήρια η συμμετοχή δεν ήταν απλώς «ας πάμε να περάσουμε καλά». Ήταν μία προετοιμασία για τον θάνατο. Όχι με μακάβριο τρόπο, αλλά κάτι σαν εκπαίδευση. Όπως μαθαίνει σε έναν υποψήφιο οδηγό τα σήματα οδήγησης, έτσι και ο μύστης μαθαίνει τι να κάνει όταν περάσει την πόρτα της ζωής. Και πάλι στο κέντρο ο Ορφέας. Όχι ως Θεός, αλλά ως ο πρώτος που βρήκε το δρόμο. Είναι σαν να λένε οι ορφικοί, εκείνος κατέβηκε χωρίς να είναι μύστης. Εμείς όμως θα κατέβουμε με οδηγίες. Το πιο ανατρεπτικό στοιχείο, η ιδέα ότι ο άνθρωπος δεν είναι παθητικός. Δεν κάθεται απλώς να τον κρίνουν. Έχει ευθύνη, ρόλο, συμμετοχή και μέσω μοίησης μπορεί να επηρεάσει τη μοίρα της ψυχής του.
Σε έναν κόσμο που οι θεοί αποφάσιζαν σχεδόν τα πάντα, ο ορφισμός βάζει στο τραπέζι κάτι σαν ότι η τελική απόφαση για σένα περνάει και από τα δικά σου χέρια. Αν κοιτάξεις προσεκτικά την ιστορία των μυστηρίων, θα δεις ότι ο Ορφέας εμφανίζεται παντού. Στην Ελευσίνα, τα μυστήρια της Δήμητρας και της Περσεφόνης μιλούν για τον κύκλο της ζωής. Σπόρος, θάνατος στη γη, αναγέννηση. Μια γεωργική αλλά και υπαρξιακή ιστορία. Ο ορφισμός όμως πάει ένα βήμα παραπάνω. Δεν είναι μόνο η γη που ξαναγεννιέται, είναι και η ψυχή. Ο Πυθαγόρας, αιώνες μετά, μιλά για μετενσάρκωση, για κάθαρση μέσω ζωής, για απόσταση από το αίμα, για μια μαθηματική, σχεδόν μουσική τάξη του σύμπαντος. Πολλοί αρχαίοι τον θεωρούσαν, αν όχι μαθητή του Ορφέα, τουλάχιστον κληρονόμο μιας ορφικής παράδοσης. Και έπειτα έχουμε τον Πλάτωνα. Στον Φέδωνα, στον Γοργία, στον Μένωνα, η ιδέα ότι η ψυχή προϋπάρχει και ότι η ζωή είναι ένας σταθμός παιδείας θυμίζει ένα πράγμα. Ορφικό κύκλο ψυχών. Δεν είναι τυχαίο ότι κάποιοι χριστιανοί πατέρες πολύ αργότερα είδαν τον Ορφέα μια πρόβα της αλήθειας που ήρθε μετά. Άλλοι τον δαιμονοποίησαν, άλλοι τον παραλήλησαν με μορφές που σπάνε τα όρια ζωής θανάτου. Φαντάσου τώρα την εικόνα. Στο κέντρο μια μορφή με λύρα, γύρω του σαν ομόκεντροι κύκλοι. Ορφικοί μύστες, ελευσίνια μυστήρια, Πυθαγόρια σχολή, πλατωνική φιλοσοφία, μέχρι και χριστιανικές και νεότερες μυστικιστικές παραδόσεις. Και σε κάθε επίπεδο ο ίδιος ψήθυρος. Δεν είσαι μόνο αυτό που βλέπεις στον καθρέφτη. Δεν τελειώνεις εκεί που νομίζεις ότι τελειώνεις. Και η ζωή σου είναι μέρος μιας μεγαλύτερης τροχιάς. Ο Ορφέας γίνεται έτσι όχι μόνο τραγικός εραστής, αλλά παγκόσμιο αρχέτυπο του ανθρώπου που κατεβαίνει στο σκοτάδι και γυρίζει με μια διδασκαλία. Το βλέπεις στο Βούδα, το βλέπεις στον Ιησού, το βλέπεις σε σαμάνους, σε μύστες, σε ασκητές. Το μοτίβο είναι πάντα το ίδιο. Κάθοδος, αντιπαράθεση με το σκοτάδι, επιστροφή, μετάδοση της γνώσης. Στην ελληνική εκδοχή αυτού του παγκόσμιου μοτίβου το όνομα είναι Ορφέας. Μετά την αποτυχία του στην κάθοδο στον Άδη, ο Ορφέας δεν επιστρέφει απλά στη ζωή όπως πριν. Δεν ξαναμπαίνει κανονικά στο παιχνίδι της κοινωνίας. Απομακρύνεται. Σε πολλές εκδοχές η στάση του απέναντι στις γυναίκες αλλάζει ριζικά. Άλλοι λένε ότι τις αποφεύγει. Άλλοι ότι στρέφεται πια μόνο προς αγόρια. Άλλοι ότι απορρίπτει γενικά τον γάμο και την παραδοσιακή ζωή. Το σημαντικό όμως είναι αυτό, ότι ο Ορφέας μοιάζει με κάποιον που έχει δει κάτι που δεν τον αφήνει να ζήσει φυσιολογικά. Και η κοινωνία, όπως σχεδόν πάντα, δεν συγχωρεί τους ανθρώπους που της θυμίζουν ότι υπάρχει κάτι άλλο πέρα από αυτήν. Οι μενάδες, οι αίριες, ακόλουθοι οπαδοί του Διόνυσου τον κατασπαράζουν, τον κομματιάζουν σε μια σκηνή που θυμίζει πολύ τον διαμελισμό του Διονύσου Ζαγραία από τους Τιτάνες. Το κεφάλι του, λένε, πέφτει στον Εύρο. Συνεχίζει να τραγουδά πάνω στο νερό. Η λύρα του επιπλέει και όλα μαζί καταλήγουν στη Λέσβο, όπου χτίζεται ιερό. Τι σημαίνει αυτή η εικόνα? Βλέπεις έναν άνθρωπο που τόλμησε να σπάσει το όριο ζωής θανάτου. Γύρισε με κάτι ριζοσπαστικό να πει, δεν χωρά πια στην παλιά κοινωνική τάξη και τελικά η κοινωνία τον διαλύει. Κι όμως η φωνή του δεν σιωπά. Συνεχίζει να τραγουδά ακόμα και χωρίς σώμα. Είναι σαν να σου λέει ο μύθος, μπορείς να σκοτώσεις τον φορέα της ιδέας, αλλά όχι την ίδια την ιδέα. Το σώμα του Ορφέα διαλύεται, όμως η παράδοση που αποδίδει σε αυτόν τα μυστήρια, την ορφική κοσμολογία, τους ύμνους, ζει. Αυτός είναι ο τιμωρημένος μύστης. Δεν ανήκει πια στον κόσμο των απλών ανθρώπων, αλλά ούτε μπορεί να θεοποιηθεί πλήρως. Στέκεται ανάμεσα, σαν γέφυρα. Γι' αυτό και για αιώνες, όταν κάποιος ήθελε να δώσει βάρος σε μια μυστική διδασκαλία, συχνά την υπέγραφε με το όνομα Ορφέας. Και τώρα κάπου θα μου πείτε, τι μας νοιάζει σήμερα ένας μύστης από την αρχαιότητα? Εύλογη ερώτηση. Ζούμε σε έναν κόσμο με επιταχυντές σωματιδίων, με κινητά, με τεχνητή νοημοσύνη, με ανθρώπους που μετράνε views και likes. Τι χώρο έχει εδώ ένας τύπος με λύρα που κατεβαίνει στον Άδη? Περισσότερο από όσο νομίζετε. Η ορφική ματιά στον άνθρωπο λέει
ότι δεν είναι μόνο σώμα. Δεν είσαι μόνο η ρόλη που παίζεις, δουλειά, οικογένεια, κοινωνική ταμπέλα. Είσαι κάτι που προσπαθεί να θυμηθεί ποιος είσαι. Αυτό, ακόμη και αν βγάλεις όλο το μεταφυσικό, είναι ένα ισχυρό ψυχολογικό μήνυμα. Ότι ο άνθρωπος νιώθει βαθιά μέσα του πως δεν είναι αρκετό το εδώ και τώρα. Ζούμε σαν να είναι όλα μια ζωή και τέλος. Αλλά το υπαρξιακό μας ένστικτο δεν συμφωνεί. Κάπου μέσα μας πιστεύουμε ότι κάτι συνεχίζεται. Αν όχι κυριολεκτικά, τότε μέσα από το τι αφήνουμε, τι μαθαίνουμε, τι αλλάζουμε. Ο ορφισμός σε επίπεδο ψυχολογίας είναι σαν να μας λέει: σου δίνω ένα μύθο για να εξηγήσεις αυτή την αίσθηση. Ένα πλαίσιο, μια αφήγηση στο οποίο η ζωή σου δεν είναι ένα τυχαίο γεγονός, αλλά κομμάτι μιας διαδρομής. Τελετουργίες, ύμνοι, μυστήρια, στην ουσία είναι εργαλεία για να χαράξεις μέσα σου μια νέα ταυτότητα. Να πεις στον εαυτό σου: δεν είμαι μόνο ό,τι μου είπε η κοινωνία ότι είμαι. Γι' αυτό και οι μύστες συχνά ζουν στην άκρη. Λιγότερο άνετοι, λιγότερο βολεμένοι, αλλά πιο συνειδητοί. Ο Ορφέας συνεχίζει να είναι σήμερα επίκαιρος, όχι επειδή θα πας αύριο να γραφτείς σε μια ορφική αδελφότητα, αλλά επειδή η ιστορία του κουμπώνει σε μια σύγχρονη αίσθηση ότι ο κόσμος είναι επιφανειακός, ότι κάτι λείπει, ότι χρειαζόμαστε βάθος, ότι ο θάνατος δεν είναι απλώς ένα ιατρικό event, αλλά ένα ερώτημα. Φαντάσου τον Ορφέα όχι ως μια μορφή σε ένα αγγείο, αλλά ως ερώτηση. Αν σήμερα κάποιος σου έλεγε: υπάρχει τρόπος να δεις πέρα από αυτό που νομίζεις ότι είναι η ζωή σου, αλλά θα χρειαστεί να πεθάνει κάτι μέσα σου, η σιγουριά, η άνεση, η εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου, θα το τολμούσες? Ο Ορφέας τόλμησε κυριολεκτικά. Κατέβηκε στον Άδη. Εμείς δεν έχουμε την πόρτα του Άδη μπροστά μας, έχουμε όμως κάτι άλλο. Την επιλογή να μην ζήσουμε ρομποτικά, να μην περάσουμε τη ζωή μας απλώς αντιδρώντας. Ο ορφισμός έλεγε: μη ζεις σαν να είσαι μόνο σώμα, γιατί τότε η ψυχή σου θα ξαναγυρίσει πάλι εδώ, μέχρι να το καταλάβει. Εσύ μπορείς να το μεταφράσεις κι αλλιώς. Μη ζεις σαν να μην έχεις ευθύνη, μη ζεις σαν να μην αφήνεις ίχνος, μην ζεις σαν να είναι όλα ένα τίποτα. Κάθε φορά που κοιτάς έναν μύθο και λες ωραία ιστορία, χάνεις το μισό. Το άλλο μισό είναι η ερώτηση. Και τώρα εγώ τι κάνω με αυτό? Ο Ορφέας δεν είναι εκεί για να τον θαυμάζεις. Είναι εκεί για να σε φέρνει σε αμηχανία. Για να σε ρωτά: εσύ σε ποιον Άδη δεν τολμάς να κατέβεις? Ποια ευρυδίκη έχεις αφήσει στο σκοτάδι? Και ποια ψυχή μέσα σου φωνάζει χρόνια ότι δεν της αρκεί αυτό που ζεις? Ίσως τελικά τα μυστήρια να μην ήταν ποτέ για λίγους. Ίσως να ήταν πάντα ένα κρυφό μάνιουαλ για όλους, απλώς κρυμμένο πίσω από σύμβολα, σιωπές και τελετές, για να το αναζητήσουν μόνο όσοι είχαν πραγματικά κουραστεί από την επιφάνεια. Και αν κάτι μένει από τον Ορφέα, δεν είναι ούτε η λύρα, ούτε τα τραγούδια, ούτε ακόμα οι αιματηρές σκηνές του τέλους. Είναι η επίμονη, σχεδόν ενοχλητική φράση που ψιθυρίζει μέσα από τους αιώνες. Δεν τελειώνεις εκεί που νομίζεις ότι τελειώνεις. Και δεν είσαι μόνο αυτό που σου είπαν ότι είσαι. Αυτό ήταν το επεισόδιο μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, αφήστε ένα like και μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας. Μέχρι και την επόμενη φορά, να είστε καλά και να συνεχίσετε να αναρωτιέστε για τον κόσμο γύρω σας.